Καλώς ορίσατε φίλοι μου στο κανάλι μου. Σήμερα θα δούμε πώς να κάνουμε υπέροχο ψωμί στο σπίτι, χωρίς να χρειαστεί να ζυμώσουμε και χωρίς να χρειαστεί να έχουμε κάποιες ιδιαίτερες γνώσεις. Γίνεται πάντα μαλακό εσωτερικά με πολλούς σπόρους και φοβερή τραγανή κρούστα. Θα δούμε τη διαδικασία για να πετύχουμε αυτή την υπέροχη αραχνοήφαντη ζύμη και όλα τα βήματα αναλυτικά για να πετύχουμε το καλύτερο ψωμί στη γάστρα. Κοιτάξτε πόσο λαχταριστό και τραγανό ψωμί θα κάνουμε σήμερα. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Σε ένα αρκετά ευρύχωρο σκεύος κοσκινίζουμε 1 κιλό αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Είναι σημαντικό το αλεύρι να είναι κοσκινισμένο για να πετύχουμε το πιο αφράτο και αέρινο αποτέλεσμα. Στη συνέχεια θα προσθέσουμε την ξηρή μαγιά και θα ανακατέψουμε καλά για να απλώσει η μαγιά σε όλο το αλεύρι μας. Ανοίγουμε ένα μικρό βαθούλωμα στο κέντρο και θα προσθέσουμε μέσα όλα τα υλικά μας. Αρχικά θα βάλω 2 κουταλιές της σούπας ελαιόλαδο ή και κάποιο άλλο λάδι της αρεσκίας σας. Μία γεμάτη κουταλιά της σούπας ζάχαρη και μία γεμάτη κουταλιά της σούπας αλάτι. Προσθέτουμε λίγο χλιαρό νερό και ανακατεύουμε τα υλικά μας μέχρι να διαλυθεί η ζάχαρη και το αλάτι. Μόλις δούμε ότι τα υλικά ανακατεύτηκαν και δημιουργήθηκε αυτός ο χυλός που βλέπετε, προσθέτουμε μονομιάς όλο το υπόλοιπο νερό. Ανακατεύουμε απλά με τη σπάτουλα για να νοτίσει όλο το αλεύρι και να μαζέψει όλο σε μία μπάλα. Μετά από 1 λεπτό έχουμε το επιθυμητό μας αποτέλεσμα. Έτοιμο το ζυμάρι μας για το μελλοντικό ψωμί μας. Σκεπάζουμε το μπολ με μία μεμβράνη και το βάζουμε στο ψυγείο να ξεκουραστεί για 6 έως 12 ώρες. Προτιμότερο είναι βέβαια να το κάνετε από βραδύς και να ψήσετε το ψωμί το πρωί. Πέρασαν 12 ώρες ακριβώς. Ας δούμε τι κάναμε. Η ζύμη μας ορίμασε αρκετά και κοιτάξτε πόσο αραχνοήφαντη έγινε. Ξεκολλάμε τη ζύμη από τις άκρες του μπολ και τη μαζεύουμε στο κέντρο. Δεν ασκούμε πίεση για να μην κάνουμε τη ζύμη μας σφιχτή. Πασπαλίζουμε την επιφάνεια που θα δουλέψουμε με ελάχιστο αλεύρι και μεταφέρουμε τη ζύμη μας. Είναι λογικό να κολλάει στα χέρια μας, αλλά παρόλα αυτά μην προσθέσετε καθόλου παραπάνω αλεύρι. Απλώνουμε ελαφρώς το ζυμάρι με τα χέρια μας και θα χωρίσουμε σε 2 ίσα μέρη. Με τη συνταγή αυτή θα έχουμε 2 μεσαία καρβέλια ψωμί. Κόβουμε λοιπόν στα 2 και θα προετοιμάσουμε το κάθε κομμάτι για να ψηθεί ξεχωριστά. Αν θέλετε βέβαια, μπορείτε να ψήσετε ένα μεγαλύτερο, χωρίς να χρειαστεί να το χωρίσετε στα 2. Τεντώνουμε απαλά με τα δάχτυλά μας για να ανοίξει περισσότερο και να μπορέσουμε να το διπλώσουμε. Διπλώνουμε αρχικά από την κάτω πλευρά και από την πάνω αντίστοιχα, πατώντας ελαφρώς με τα δάχτυλα για να κολλήσει και στη συνέχεια από την αριστερή και από τη δεξιά πλευρά το ίδιο. Πατάμε ελαφρώς τις ενώσεις, αναποδογυρίζουμε και το μελλοντικό μας ψωμί είναι έτοιμο. Το ίδιο κάνουμε και με το δεύτερο κομμάτι. Διπλώνουμε από κάτω
από πάνω, πατάμε ελαφρώς στην ένωση και στη συνέχεια από τις υπόλοιπες δύο πλευρές. Αναποδογυρίζουμε, διορθώνουμε ελαφρώς τις άκρες για να μην ανοίξουν και έχουμε δύο έτοιμα ψωμάκια. Σε ένα αντικολλητικό χαρτί πασπαλίζουμε ελαφρώς λίγο αλεύρι και μεταφέρουμε το ζυμάρι από πάνω. Διορθώνουμε ελαφρώς για να του δώσουμε καλύτερο σχήμα και στη συνέχεια με ένα ξηράφι ή ένα αιχμηρό μαχαίρι όπως τα κάνω εγώ, κάνουμε μία τομή. Θα ψήσουμε το ψωμί μας σε πυρέξι με καπάκι όπως θα κάνω εγώ ή μπορείτε να το βάλετε σε μία γάστρα ή αν δεν έχετε κάτι από τα δύο μπορείτε απλά να το ψήσετε σε κατσαρόλα με μεταλλικά χερούλια για να μην λιώσουν στο φούρνο. Σκεπάζουμε το καπάκι και ψήνουμε το ψωμί μας πάντα σε προθερμασμένο φούρνο στους 250 βαθμούς Κελσίου για 35 λεπτά. Μετά τα 35 λεπτά ανοίγουμε το καπάκι της γάστρας και ψήνουμε το ψωμί στους 200 βαθμούς για ακόμη 25 λεπτά. Έτοιμο το ένα μας ψωμί. Κοιτάξτε πόσο ωραίο αποτέλεσμα έχουμε. Ψήθηκε ομοιόμορφα, απέκτησε υπέροχο χρυσαφί χρώμα και άνοιξε στην τομή που κάναμε για να δημιουργήσει αυτό το εντυπωσιακό αποτέλεσμα. Ομοιόμορφα ψημένο κάτω, υπέροχη κρούστα από πάνω και μέσα μαλακό σαν σύννεφο. Με τον ίδιο τρόπο θα ψήσουμε και το δεύτερο καρβέλι που περίμενε. Θα απλώσουμε αντικολλητικό χαρτί, θα μεταφέρουμε από πάνω και στο σημείο αυτό, εάν σας αρέσει το σουσάμι, μπορείτε να πασπαλίσετε με λίγες σταγόνες νερό και να κολλήσετε σουσάμι από πάνω. Εγώ θα πασπαλίσω λίγο αλεύρι από πάνω για να έχουμε μία διαφορετική όψη. Κάνουμε την ίδια τομή από πάνω, σκεπάζουμε το καπάκι και ψήνουμε με τον ίδιο τρόπο στους 250 βαθμούς της αντιστάσης για 35 λεπτά περίπου. Μετά τα 35 λεπτά ανοίγουμε το καπάκι της γάστρας και συνεχίζουμε το ψήσιμο στους 200 βαθμούς για 25 λεπτά περίπου. Το ψωμί μας έχει πάρει υπέροχο χρυσαφί χρώμα και κοιτάξτε τι κάναμε. Και το δεύτερο ψωμάκι μας έτοιμο. Και αυτό υπέροχα ψημένο, τραγανό εξωτερικά, εσωτερικά μαλακό και αφράτο. Ακούστε πόσο τραγανή κόρα πετύχαμε. Το ίδιο και με το δεύτερο ψωμί μας. Πάμε να δούμε λοιπόν πώς είναι από μέσα. Το πρώτο ψωμί που θα κόψω είναι το τελευταίο που έψισα. Είναι ακόμη πολύ καυτό. Παρ' όλα αυτά κόβεται υπέροχα και δείτε πώς είναι από μέσα. Τέλεια ψημένο με πολλούς σπόρους και κοιτάξτε πόσο μαλακό είναι. Ας κόψουμε και το δεύτερο. Αυτό το καρβέλι μας έχει κρυώσει ελαφρώς και κόβεται πολύ καλύτερα. Έχει τραβήξει καλύτερα την υγρασία στο εσωτερικό και δείτε πώς είναι οι πόροι του.
Μπορώ να πω πως είχαμε το ιδανικό αποτέλεσμα. Φτιάξτε φίλοι μου αυτή την εύκολη συνταγή και χαροποιήστε τους αγαπημένους σας. Η συνταγή αυτή υπερέχει με την απλότητά της και με το υπέροχο αποτέλεσμά της. Θα χαρώ πολύ να ακούσω τις εντυπώσεις σας και να διαβάσω τα σχόλιά σας. Αν σας άρεσε η συνταγή, χαρίστε ένα like και κάντε εγγραφή στο κανάλι μου. Μαζί θα κάνουμε ακόμη περισσότερες νόστιμες συνταγές. Σας ευχαριστώ φίλοι μου και κλασικά σας εύχομαι καλή όρεξη.